Καλησπέρα φίλες και φίλοι της Επιτραπέζης Αντισφαίρησης. Καλώς ορίσατε σε μια αναμέτρηση στο Elite τουρνουά του Αρηνικίας. Βρίσκομαστε στο 23ο κατά σειρά Elite Tournament του Αρηνικίας και αντιμέτωποι βρίσκονται ο Λαμπρινός με τον Κουσιορί, Κουσιορής με την κόκκινη εμφάνιση και ο Λαμπρινός με την μπλε. Δύο δεξιόχειρες παίκτες. Ο Λαμπρινός με την ιδιαιτερότητα ότι έπαιζε με το penholder λαβή, το άλλαξε πρόσφατα, το γύρισε σε ευρωπαϊκή λαβή, κάτι το οποίο θέλει το χρόνο του, θέλει μια μεταβατική περίοδο να συνηθίσεις τις λαβές, το πόσο γρήγορα αλλάζει η ρακέτα, γυρνάει η ρακέτα. Ο Κουσιορής από πάντα έπαιζε με ευρωπαϊκή λαβή, παρόλο ότι χρησιμοποιεί κινέζικο εξοπλισμό. Ισοπαλοί ξεκινάνε οι δύο παίκτες, 3-3 το σκορ. Reverse pendulum βλέπουμε εδώ από το Κουσιορί, κάνει αυτή την επιλογή για service. Σερβίρει βαθιά στο forehand του Λαμπρινού και ξανά το ίδιο. Τον συμφέρει αυτό το παιχνίδι, καθώς μπορεί να μπει σε μια διαδικασία επίθεσης έπειτα από αυτό το service. Ο Λαμπρινός απαντάει με ψήρα, κάτι το οποίο μπορεί να εκμεταλλευτεί ο Κουσιορής και να παίξει top spin, ακολουθούμενο από spin, forehand και backhand. Απλά αυτό θέλει λίγο να μπει σε ρυθμό, πρέπει να έχει κάνει καλύτερο ζέσταμα για να βγουν αυτά τα χτυπήματα από τον πρώτο πόντο. Είναι πολύ σημαντικό όλοι οι παίχτες, ανεξάρτητος επίπεδου, να ασχολούνται πολύ σωστά και συστηματικά με το ζέσταμα πριν τον αγώνα. Είναι πάρα πολύ σημαντική διαδικασία, είτε μπαίνει σε διαδικασία διάτασης, είτε μπαίνει σε διαδικασία λάστιχου, κάποια επαναληπτική άσκηση, όπως εντάξει, πολλά είναι τα παραδείγματα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί ξεκινάς με ένα πολύ μεγάλο προβάδισμα συγκριτικά με τον αντίπαλό σου, άμα εκείνος δεν έχει κάνει την αντίστοιχη προεργασία. Αυτά όλα έκανε την ανατροπή του Κουσιορής από 6-3 που ήταν πίσω. Τώρα βέβαια ξαναβγαίνει ένα από το πίσω με 8-7 με ένα χαμένο backhand. Η τακτική του παραμένει ίδια. Ξεκινάμε. Πάρα πολύ ωραίος πόντος εδώ. Ο Λαμπρινός προσπαθεί να σώσει μακριά από το τραπέζι. Δεν του βγαίνει. Είναι εντάξει, αρκετά δύσκολο μακριά από το τραπέζι να φέρει την μπάλα πολλές φορές πίσω στο τραπέζι. 9-8. Λαμπρινός και πάλι μπροστά για ένα πόντο. Εκείνος από τη μεριά του ξεκινάει με σέρβις στο forehand του Κουσιορί. Ίδιες επιλογές φαίνεται να κάνουν, απλά ο Κουσιορής επικεντρώνεται περισσότερο στην επίθεση. Οπότε κατά κάποιο τρόπο, ακόμα και να είναι ισόπαλο το σκορ, να βρισκόταν πίσω όλο το σετ, έχει κατά κάποιο τρόπο τον έλεγχο του σετ, καθώς στο χέρι του είναι αν θα μπει, αν θα χάσει την επίθεση. Είναι ο ενεργητικός, ο επιθετικός παίκτης του σετ αυτό. 19. Set point για τον Κουσιορί και έχει ένα δεύτερο service. Δεν είναι μια καλή ιδέα να πειράξει το service του, να κάνει κάτι διαφορετικό. Όντως πετάει ψηλά την μπάλα, αλλά χάνει το service τελικά. Καλή σκέψη, αλλά κακή εκτέλεση. 10-10, πάμε στην πρώτη παράταση. Χαμένη ψηρά με το backhand του Λαμπρινού. 11-10, Κουσιορής. Ψηλά η υπόδοχη του Λαμπρινού και πολύ ωραία ο Κουσιορής έρχεται πάνω την μπάλα. Καλύπτει το τραπέζι με το σώμα του, πολύ σωστά. Κάνει το 1-0 με 12-10 το πρώτο σετ. Οδηγό μας στο δεύτερο, 6 το πρώτο top spin. Πρώτος πόντος πάει στον Λαμπρινό. Ωραίο reverse pendulum εδώ, πλάγια φάλτσα βάζει περισσότερο, κάτι που έκανε διαφορετικά από το πρώτο σετ. Ωραία, εδώ μπαίνει στο backhand με backhand ο Λαμπρινός, δεν μπορεί όμως να χτυπήσει πολύ γρήγορα την μπάλα. Είναι μεγάλες ταχύτητες που αναπτύσσονται στο backhand με backhand. Οι δύο δεξιόχειρες παίκτες είναι ένα πάρα πολύ κρίσιμο σημείο όταν έρχονται αντιμέτωποι. Πρέπει να έχει πολύ ψηλά το χέρι, με μικρές κινήσεις να τοποθετήσει την μπάλα στο τραπέζι και να αλλάξει γωνία σε κλάσμα του δευτερολέπτου με τον καρπό σου κανονικά. Είναι κάτι όμως πολύ δύσκολο που πρέπει
εξασκήσουν αυτοί που είναι σχετικά νέοι στο άθλημα. 3-3 εδώ το σκορ, δικαίωμα για πετσέτα. Άλλο ένα χαρακτηριστικό του αθλήματός μας, πολύ ενδιαφέρον. Κάθε 6 πόντους ο κάθε παίκτης έχει δικαίωμα να πάρει την πετσέτα, να κάνει ένα μικρό break, παίρνει μια ανάσα. Κάτω πλάγιο φάλτσο εδώ από τον Λαμπρινό στο forehand του Κουσιωρή. Ωραία επιλογή, παίρνει έναν εύκολο πόντο και παίρνει για άλλο έναν εύκολο πόντο ξανά παίζοντας στο forehand. Τα σέρβις πάνε στο Κουσιωρή τώρα. Πολύ καλό το backhand, μέσα από το τραπέζι, κάνει και ένα sorry εδώ νομίζω. Πρέπει να βρει λίγο μπάλα στο φιλέ πριν μπει μέσα. Παθητικό παιχνίδι βλέπουμε εδώ και από τους δύο 3-4 μπάλες. Πολύ ωραίος πόντος όμως εξελίσσεται. Ίσως και highlight το αγώνα μέχρι στιγμής. Βλέπουμε εδώ και τον Λαμπρίνο να δίνει συγχαρητήρια στον αντίπαλό του, στον Κουσιωρή. 5-5. Πάει εδώ για ένα backhand από το κέντρο του τραπεζιού. Είναι κάτι το οποίο είναι πολύ σχετικό το αν είναι σωστό ή όχι σε διάφορες σχολές. Το διδάσκουν κατά κόρον, όπως ας πούμε στην Κινέζικη, αλλά μιλάμε για πάντα μέσα του τραπέζι, για κοντινές μπαλιές, για υποδοχές σέρβις του αντιπάλου, για flicks με μπανάνα, με το backhand. Είναι ένα πολύ δύσκολο χτύπημα, θέλει απίστευτα πολύ προπόνηση για να το βρεις, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Τα 6, περνάει μπροστά ο Λαμπρινός εδώ, σέρβις από το Κουσιωρή. Να το ακόμη μια φορά, το χρησιμοποιεί, πάρα πολύ ωραίος πόντος. Πήγε για ένα backhand μετά από το άνοιγμα μέσα από το τραπέζι. Και ένα ωραίο σέρβις από τον Λαμπρινό, το κόβει χωρίς να το δείχνει με το σώμα του, με το χέρι του. Κάτι το οποίο κάνει τον αντίπαλο να μπερδεύεται και να πάει να ξεκινήσει. Ωραίο το ψήνο όμως εδώ, πατάει καλά ο Κουσιωρής, τραβάει με το χέρι του, μεγάλη κίνηση. Κάνει το 9-7 και πήρε τα σέρβις εδώ. Εξαιρετικός πόντος εδώ. Πολλά συγχαρητήρια και στους δύο παίκτες. Ανταλλάσσουν μακρινές μπαλιές από το τραπέζι. Πολύ ποιοτικές. Και με ένα πολύ ωραίο σέρβις εδώ, ο Κουσιωρής κάνει την ισοπαλία. Σοβαρή σε 9 όλα. Πάρα πολύ ωραία επιλογή σέρβις εδώ. Reverse pendulum, βαθύ στο forehand. Φανταστικό σώσιμο της μπάλας από το Λαμπρινό με την άκρη της ρακέτας από τη γωνία του backhand. Σηκώνει την μπάλα με looping. Ο Κουσιωρής κάνει τσαφ στο καρφί, εύκολη μπάλα για τον Κουσιωρή. Μια μικρή βοήθεια του φιλέ εδώ κάνει το 10-10. Οδηγούμαστε σε παράταση και στο δεύτερο σετ, όπως και στο πρώτο. 10-12 στο πρώτο, 10-10 στο δεύτερο. Τα σέρβις τώρα τα έχει ο Κουσιωρής στην πρώτη παράταση. Χαμένο top spin από τον Λαμπρινό. Σημαντικό σημείο του σετ να χάσει ένα top spin. Εδώ με την εμπειρία. Εδώ πάρα πολύ ωραία κλείνει το σετ ο Κουσιωρής. 12-10. Εδώ δείχνει την διαφορά εμπειρίας του ο Κουσιωρής. Έχει κάνει ένα 2-0 σκορ στα σετ και τα δύο έχουν πάει στην παράταση. Παρ' όλα αυτά ο Κουσιωρής είναι αυτός που φαίνεται πιο ψύχρεμος στα κρίσιμα σημεία. Βάζει την μπάλα μέσα εκεί που πρέπει, δεν πιάζεται να χτυπήσει την μπάλα με μεγάλη δύναμη άμα δεν έχει θέση, άμα τον πιάσει απροετοίμαστο. Εδώ ας πούμε κάνει ένα μικρό λάθος κατά κάποιο τρόπο. Εδώ έπρεπε να παίξει λίγο πιο σίγουρα στην μπάλα. Δεν ήταν ανάγκη να παίξει με τόσο μεγάλη δύναμη. Ο Λαμπρινός δεν ήταν σε φάση, σε κατάσταση βασικά που ήταν έτοιμος να πάει full επίθεση. Οπότε ο Κουσιωρής θα μπορούσε να βάλει μια μπάλα μέσα ακόμα, να περιμένει να δει τι θα κάνει και ο αντίπαλός του. Πάντως με αυτόν τον τρόπο ο Κουσιωρής βρίσκεται μπροστά με 3-1 στο σκορ.
Τα σέρβις εδώ πάνε και πάλι στον Λαμπρινό. Side spin εδώ. Πολύ ωραίο άνοιγμα με το backhand στη δεύτερη μπάλα του Κουσιωρίς. Ωραία, εδώ ξεκινάει και ο Λαμπρινός στη διαγώνια του forehand. Αναγκάζει τον Κουσιόρη να κάνει τη μετακίνηση. Κάνει το λάθος εκεί, 4-2. Μειώνει στους 2 ο Λαμπρινός. Καλά κομμένη ψήρα. Αναγκάζει τον Λαμπρινό να πάει στο φιλέ. 5-2. Μικρές λεπτομέρειες είναι αυτές, αλλά οι λεπτομέρειες πολλές φορές κάνανε τη διαφορά σε ένα παιχνίδι τεχνικό, τόσο τεχνικό όσο το ping pong. Έχει πολύ μεγάλη σημασία να δίνεις βάση και σημασία στις λεπτομέρειες. Στις κρίσιμες μπάλες είναι πολύ σημαντικό να κάνεις μια ποιοτική ψήρα παρά να κάνεις ένα τελικό top spin που θα βγει και out κατά πάσα πιθανότητα. Ωραία επαναλλάξει εδώ παράλληλα. Ο Κουσιωρίς, άλλη σκέψη, κακή εκτέλεση. 5-4. Μειώνει ο Λαμπρινός. Άφαλτσε το σερβίς. Παίρνει βαθιά ο Κουσιωρίς με το backhand. Πάει να ξεκινήσει. Το χάνει. 5-5. Θα έχουμε ένα backhand out από το Κουσιόρι. 6-5. Ο Λαμπρινός περνάει μπροστά. Ψηλά η ψήρα του Λαμπρινού, λάθος εδώ, δεν εντοπίζει καλά ακριβώς τα φάλτσα της μπάλας. Είναι ψηλή. Παραξένησε το backhand, ακόμα ένα χαμένο backhand από τον Κουσιόρι για αυτό το set. Ο Κουσιόρι έχει χάσει πολλά, η αλήθεια είναι μάλιστα και το κύριο χτύπημά του. Έχουμε μεγάλη καμπύλη, βάζει την μπάλα στο backhand του Λαμπρινού, ο οποίος μπερδεύεται από αυτό και κάνει το λάθος στο backhand του. Ένα καλό σέρβις εδώ κοντά στο forehand του Λαμπρινού, 8-7. Κουσιόρις πέρα μπροστά. Σίγουρα βάζει την μπάλα εδώ ο Κουσιόρις στο backhand του Λαμπρινού, περιμένει να κάνει το λάθος. Όντως το κάνει. 9-7. Φοβερό ξεκίνημα με το forehand, μεγάλη κίνηση στο σώμα, πολύ ωραία στροφή, γρήγορο τράβημα με τον πύχη του. Κάνει ο Κουσιόρις στο 17. Καλό σέρβις του Λαμπρινού στο backhand του Κουσιόρι. Μειώνει σε 18. Έχει 2 σέρβις ο Κουσιόρις. Οι πιθανότητες είναι υπέρ του αυτή τη στιγμή να κλείσει τον αγώνα εδώ. Έχει 2 ευκαιρίες με τα σέρβις του τώρα. Και θα τα καταφέρει με ένα reverse pendulum. Κλείνει το match. 3-0 ο Κουσιόρις. Συγχαρητήρια και στους 2 παίκτες.